Θα περάσουμε λοιπόν στην κυρία Ξανθή Πιμπαλή, η οποία είναι εκπαιδευτικός, ιδρυτικό μέλος και γραμματέας της Εταιρείας Προστασίας Ατόμων με Αυτισμό νομού Καστοριάς και φυσικά μητέρα ενός ενήλικα αυτιστικού παιδιού. Κατά το σεβασμιό του είναι η ψυχή της σημερινής εκδήλωσης. Ευχαριστώ πολύ. Καταρχάς, θα με συγχωρέσετε που άργησα. Ένιωσα πολύ ντροπή. Λοιπόν, σεβασμιότατε Μητροπολίτη Καστορίας, κύριε Καλίνικε. Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Τανάγρας, κύριε Απόστολε Καβαλιώτη. Αξιότιμε κύριε Αντιπεριφερειάρχη. Αξιότιμοι κύριοι και κυρίες εκπρόσωποι της Εκκλησίας, της Πολιτείας και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Αξιότιμε Πρόεδρε της Πανελλαδικής Ένωσης για την Ψυχοκοινωνική Αποκατάσταση και την Επαγγελματική Επανένταξη Ατόμων με Ψυχοκοινωνικές Δυσκολίες, κύριε Μενέλα Θεοδωρουλάκη. Ο κύριος Θεοδωρουλάκης είναι συνεργάτης του Σωματείου μας. Αγαπητοί φίλοι, χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ, ανάμεσα σε τόσο εκλεκτούς καλεσμένους. Όταν τον Οκτώβριο μιλούσαμε με τον Σεβασμιότητο για αυτή τη σημερινή ιδέα που είχε και ειλικρινά τον συγχαίρω γι' αυτό, είναι πολύ πρωτότυπο για τα δεδομένα της Καστοριάς και ο Σεβασμιότητος έχει αποδείξει έμπρακτα την ευαισθησία του και αυτό δεν είναι κολακία. Το αποδεικνύει καθημερινά με τις επισκέψεις του στα σχολεία. Θέλει συνέχεια να είναι κοντά στους νέους. Είναι φυσικά και ο ίδιος εκπαιδευτικός, είναι δάσκαλος και αυτό τον κάνει πιο ευαίσθητο και πιο εύκολο να τον πλησιάσει κανείς. Οπότε είναι μεγάλη τιμή για μένα το ότι είστε σήμερα εδώ, γιατί του πρότεινα εγώ, σας είχα ακούσει σε κάποιο συνέδριο και εντάξει, ήσασταν εξαιρετικός, οπότε... Για όσους δεν με ξέρετε, λοιπόν, ονομάζομαι Ξανθή Πιμπαλή, αλλά όλοι με φωνάζουν οι ξένοι από τον αυτισμό. Είμαι κόρη του αείμνηστου Θεοχάρη και της Βασιλικής Μπαλή και είχα την τύχη να δεχτώ πολύ αγάπη από την οικογένειά μου, η οποία μου έμαθε από μικρή ηλικία την τέχνη της προσφοράς και του εθελοντισμού. Εργάζομαι ως εκπαιδευτικός στο 3ο Γυμνάσιο Καστοριάς, Γερμανός Καραβαγγέλης, εκεί όπου στεγαζόταν το ορφανοτροφείο που ίδρυσε ο φωτισμένος Μητροπολίτης στα χρόνια του Μακεδονικού Αγώνα. Παντρεύτηκα το διευθυντή του Εσπερινού ΕΠΑΛ, Γεώργιο Πάνο, ο οποίος εργάζεται αυτή τη στιγμή και γι' αυτό δεν είναι εδώ, και το 2001 στην Αθήνα γέννησα με πολύ λαχτάρα το πρώτο μου παιδί. Όλα κυλούσαν ρόδινα, μέχρι που το 2005 η οικογένειά μας επέστρεψε στην Καστοριά και ήρθε ξαφνικά αντιμέτωπη με τη διάγνωση του αυτισμού του Βαγγέλη. Στην σημερινή εποχή, στην εποχή της παγκοσμιοποίησης, όπου ο κόσμος πλέον είναι μια μεγάλη διαδικτυακή παρέα, όλοι είμαστε τελικά μόνοι, παρέα με μια οθόνη. Και ενώ οι προσωπικές στιγμές μας είναι δημόσιες στο Instagram, στο TikTok, στο Facebook, αποφεύγουμε να μιλήσουμε με τον διπλανό μας. Και όταν υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, τρομάζουμε, κρυβόμαστε μόνοι στο σπίτι, κλαίμε τη μοίρα μας, βρίζουμε τα θεία, χάνουμε την πίστη μας και βουλιάζουμε όλο και πιο βαθιά στα σκοτάδια της ψυχής μας. Αυτισμός, λοιπόν. Η πρώτη σκέψη, πανικός.
ιτηθήκαμε, ταπεινωθήκαμε, δεν είχαμε το τέλειο παιδί, δεν ήμασταν η τέλεια οικογένεια των διαφημίσεων. Ο γιος μας δεν θα πήγαινε ποτέ σε ιδιωτικό σχολείο που ήταν τότε της μόδας στην Αθήνα. Ήταν και η εποχή πριν τους Ολυμπιακούς Αγώνες, μια εποχή μεγάλης ευμάρειας, αν θυμάστε όλοι. Με τον σύζυγο μαλώναμε τότε και λέγαμε σε ποιο σχολείο θα τον στείλουμε. Στο γερμανικό ιδιωτικό, στο αμερικάνικο κολέγιο, πού να τον στείλουμε το παιδί. Και τότε ήρθε ο αυτισμός. Ο γιος μας λοιπόν δεν θα μιλούσε 5 γλώσσες, δεν θα ήταν ποτέ περιζήτητος γαμπρός, ούτε θα πήγαινε να σπουδάσει στο εξωτερικό. Ο Βαγγέλης θα είναι για μια ζωή αυτιστικός. Και αυτή είναι μια πραγματικότητα. Αφού λοιπόν περάσαμε το πρώτο σοκ, την απογοήτευση, πολύ σωστά τα είπατε όλα πριν, τη ζήλια, την κατάθλιψη και τη μιζέρια του σκότους, δεχτήκαμε αυτή την πραγματικότητα, αποφασίσαμε με τον σύζυγό μου να βγούμε μαζί μπροστά και να μιλήσουμε δημόσια για το πρόβλημά μας. Σε μια μικρή καστοριά, σε μια επαρχιακή καστοριά, που τότε τα κουτσομπολιά πήγαιναν και ερχότανε. Ζητήσαμε λοιπόν βοήθεια. Με πολύ αγάπη για το παιδί μας, αποφασίσαμε να κουβαλήσουμε τον οικογενειακό και προσωπικό σταυρό μας και να αγωνιστούμε. Ξέρετε, η πλειοψηφία των ανθρώπων, όταν αντιμετωπίζουν δυσκολίες, ως πρώτη γραμμή ψυχολογικής άμυνας, καταφεύγουν σε κάποιον που εμπιστεύονται. Και συνήθως αυτός δεν είναι ψυχολόγος. Συνήθως είναι ο Θεός. Και ο καλός Θεός μας λυπήθηκε. Και η βοήθεια ήρθε. Και από τότε, ειλικρινά σας το λέω, και όταν το λέω ανατριχιάζω, μια σειρά από μικρά καθημερινά θαύματα συμβαίνουν συνεχώς. Δεν έχω το χρόνο να σας τα πω όλα, αλλά είμαι σίγουρη ότι στο κρασί, στον καφέ, ήδη έχω πει πολλά, σε πολλούς. Μας έστειλε αρχικά τη φίλη και ψυχολόγο την Αλεξάνδρα Κόλκα. Το πρώτο μας υποστηρικτικό δίκτυο, λοιπόν, ήταν η οικογένειά μας, οι παππούδες μας, οι γιαγιάδες μας, οι θείες μας, οι θείοι μας, τα ξαδέρφια μας και οι φίλοι μας. Η φίλη μας η Άλεξ μας βρήκε χαμένους μέσα στο σκοτάδι, μας πήρε από το χέρι και μας οδήγησε στο φως. Αρχίσαμε να ξεμπλέκουμε μαζί τον μύτο της Αριάδνης και να πλέκουμε ένα δίχτυ προστασίας για τα παιδιά μας. Μια παρέα φίλων ιδρύσαμε το 2005 την Εταιρεία Προστασίας Ατόμων με Αυτισμό Νομού Καστοριάς, το οποίο συνεχίζει και είναι ένα σπουδαίο δίκτυο για το Βαγγέλη, πρώτα απ' όλα, αλλά και για τα υπόλοιπα παιδιά με αυτισμό στην Καστοριά, με έδρα το σπίτι μας. Το τηλέφωνο μας ξεκίνησε να χτυπάει, χτυπούσε συνεχώς. Νέοι γονείς παιδιών με αυτισμό, φίλοι, εθελοντές. Ο αυτισμός μας ένωσε με τα αδέρφια, τους συγγενείς, τους φίλους, τους συμπολίτες. Το 2008 γνώρισα τυχαία σε ένα συνέδριο στην Αθήνα μια εκπαιδευτικό ειδικής αγωγής. Η Κατερίνα Ιαμανατιάδου ήρθε τότε στην Καστοριά, τυχαία, έγινε μια μετάθεση και οργάνωσε και συντόνισε το εθελοντικό πρόγραμμα «Γίνε φίλος» του Σωματείου, ακόμα ένα υποστηρικτικό δίκτυο για τα παιδιά μας. Σιγά-σιγά η παρέα των ανθρώπων που ήθελαν να μας βοηθήσουν μεγάλωνε. Και έτσι το 2012 το Σωματείο μας, με πάρα πολύ κόπο και πάρα πολύ σκληρή δουλειά, ήμασταν τότε στη δεκαετία των 30 που ήμασταν στα ντουζένια μας. Είχαμε ενέργεια, καλπάζαμε σαν άλογα. Ξεκίνησε λοιπόν η λειτουργία της μοναδικής επίσημης μονάδας ψυχικής υγείας για τον αυτισμό σε όλη τη Δυτική Μακεδονία. Το κέντρο ημέρας για παιδιά, εφήβους και νεαρούς ενήλικες με αυτισμό νομού Καστοριάς. Άλλο ένα μεγάλο υποστηρικτικό δίκτυο, το οποίο σήμερα έχει 14 άτομα προσωπικό,
πληρώνονται όλοι από τον προϋπολογισμό του Υπουργείου Υγείας και υποστηρίζει 25, μάλλον τώρα 27 οικογένειες παιδιών με αυτισμό. Και φέρνει και πάρα πολύ έσοδο στο νομό, να τα λέμε και αυτά. Το 2012 λειτουργήσε παράλληλα για πρώτη φορά στην Καστοριά το εθελοντικό πρόγραμμα «Τα φιλαράκια του Τρίτου Γυμνασίου». Ένα πρόγραμμα που λειτουργεί ακόμη και σήμερα στο σχολείο μας, με σκοπό την πρόληψη της σχολικής βίας, του αποκλεισμού, της κοινωνικής απομόνωσης που είπατε, Πάτερ, και τη συμπερίληψη παιδιών με κάθε τύπου δυσκολίες. Άλλο ένα υποστηρικτικό δίκαιο για τα παιδιά μας. Και το δίχτυ αυτό που ξεκινήσαμε να πλέκουμε τότε, εκεί το 2005, απλώνεται πλέον παντού. Και δίχτυα προστασίας υπάρχουν κι άλλα. Ευτυχώς. Όχι μόνο τα δικά μας. Το σχολείο, οι συμμαθητές, οι δάσκαλοι, οι γονείς των συμμαθητών, η γειτονιά. Θα πω για τη γειτονιά μου το Απόζαρι, όπου όλοι είναι εκεί για να βοηθήσουν, αρκεί να το ζητήσεις. Υπάρχουν και άλλες γειτονιές όπου ακόμα υπάρχει η ανθρωπιά. Η φίλη μου η Ντότα εκεί πέρα θα πει για την Καλυθέα και η Βασιλική. Πού είναι η Βασιλική, κάπου την είδα. Υπάρχουν φιλανθρωπικά, πολιτιστικά, αθλητικά σωματεία, άνθρωποι που αφιερώνουν χρόνο, χρήμα, ενέργεια, αφιερώνουν τα αποθέματα της ψυχής τους και έτσι στηρίζεται η κοινωνία μας. Η κοινωνία των πολιτών, λένε οι κοινωνιολόγοι. Η κοινωνική δράση ατόμων ή ομάδων που δεν συνδέονται ούτε διοικούνται από το κράτος. Να πιω λίγο νερό. Συγγνώμη. Λοιπόν, 3 καλοκαίρια, ο αυτιστικός γιος μου, ο Βαγγέλης, έζησε απίθανες στιγμές με τους φίλους του, τον Γιάννη και τον Φρίξο, στις κατασκηνώσεις της Ιεράς Μητρόπολης, στο Βογατσικό. Έζησε πλάι στους ανθρώπους της προσφοράς και εντάχθηκε πλήρως στο περιβάλλον τους. Οι άνθρωποι αυτοί δεν φορούν απαραίτητα άμφια, δεν του επέβαλαν τελετουργίες και τύπους, δεν έθεσαν προϋποθέσεις συμμετοχής, δεν ζήτησαν χρήματα για τις υπηρεσίες τους, όπως πολλοί ειδικοί. Δεν είχαν συγκεκριμένο φύλο, ηλικία ή κοινωνικό και επαγγελματικό στάτους. Μας συστήθηκαν αυθόρμητα με το μικρό τους όνομα. Ο Πάτερ Στέφανος, ο κύριος Μάρκος και νυν Πάτερ Παύλος, η Κέτη, η Χριστίνα, η Ηλέκτρα, η Δέσποινα, ο Παναγιώτης και πολλοί άλλοι πολλοί. Η Εκκλησία, λοιπόν, με τα υποστηρικτικά της δίκτυα, στηρίζει εδώ και χρόνια τους ευάλωτους με την ποιμαντική και τη φιλανθρωπική της διακονία. Και σήμερα μας μάζεψε εδώ ο αυτισμός και η Εκκλησία. Άνθρωποι διαφορετικοί, με αντίθετες απόψεις, από διαφορετικές κοινωνικές ομάδες. Άλλοι πιστεύουν, άλλοι όχι, για τους δικούς του λόγους ο καθένας. Κι όμως είμαστε εδώ. Όλοι ανταποκριθήκαμε στο κάλεσμα του Δεσπότη μας για να μιλήσουμε όλοι για μοναξιά, αυτισμό, ψυχική υγεία. Και τώρα δεν είμαστε μόνοι. Όλοι μαζί, λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε πράγματα και να μην αφήσουμε κανένα μόνο του στη μοναξιά των προβλημάτων του. Καλό, λοιπόν, το Σεβασμιότατο, με τη βοήθεια του Θεού, των ανθρώπων και τη στήριξη του σωματείου μας, να φτιάξουμε ένα μεγάλο δίχτυ προστασίας που θα καλύψει όλο τον νομό. Μια σύμπραξη δυνάμεων, όπως είπατε στο βίντεο για τον Παύλο Μελά. Ένα υποστηρικτικό δίκτυο που να χωράει τα παιδιά με αυτισμό και τα παιδιά όλων μας. Ένα δίκτυο που θα στηρίζει τις οικογένειες με αυτισμό και θα βελτιώσει την καθημερινότητά τους, θα εμπλέκει ενεργά τους αποκλεισμένους στην κοινωνική, οικονομική και πολιτιστική ζωή του τόπου, θα ενημερώνει και θα ευαισθητοποιεί την τοπική κοινωνία
για τα θεμελιώδη ανθρώπινα δικαιώματα στην υγεία, την εκπαίδευση, την εργασία, την αυτόνομη διαβίωση, το δικαίωμα να παραμείνουν στον τόπο τους όταν εμείς αποδημήσουμε εις Κύριον. Ένα δίκτυο πολιτισμού με σεβασμό στον άνθρωπο. Μια κοινωνία πολιτών. Μια κοινωνία πραγματικά συμπεριληπτική, η οποία όλους τους προσλαμβάνει, όλους τους αποδέχεται και όλους τους καλεί σε μια κοινή ζωή αγάπης, συνεργασίας και αποδοχής. Και ένας είναι αυτός που άνοιξε την καρδιά του και χώρεσε τους πάντες. Με αγάπη, πίστη, ελπίδα και όραμα θα φτιάξουμε στην Καστοριά την εν Χριστώ κοινωνία. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την Ξανθή Πιμπαλή, την Ξένια. Περιττό ό,τι και να προσθέσουμε ο καθένας μας. Μας συγκλώνησε. Μπορούμε να περάσουμε τώρα στον επόμενο εισηγητή, τον πρόεδρο της Εταιρείας Ατόμων με Αυτισμό Νομού Καστοριάς, τον Αναστάσιο Αριστοτέλους, web designer και γονέας παιδιού με αυτισμό. Ο κύριος Αριστοτέλους θα μας αναπτύξει το θέμα, το όραμα των οικογενειών με παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Καστοριάς, κύριε Καλίνικε, Θεοφιλέστατε Επίσκοπε Ανάγρας, κύριε Απόστολε Καβαλιώτη, αξιότιμοι κύριοι και κυρίες, εκπρόσωποι της Εκκλησίας, της Πολιτείας και της τοπικής αυτοδιοίκησης, αξιότιμοι πρόεδροι της Πανελλήνιας Ένωσης για την ψυχοκοινωνική αποκατάσταση και την επαγγελματική επανένταξη ατόμων με ψυχοκοινωνικές δυσκολίες, κύριε Μενέλα Θεοδωρουλάκη, αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα σας. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι εδώ μαζί σας σήμερα. Ευχαριστώ θερμά την Ιερά Μητρόπολη και ειδικότερα τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Καστοριάς κ. Καλίνικο για την πρόσκληση και για το ουσιαστικό και ειλικρινές ενδιαφέρον που δείχνετε για τον αυτισμό. Συγχαρητήρια για τη διοργάνωση του θεσμού προς τιμή του Θηλυκού Μητροπολίτη Καστοριάς Γερμανού Καρβαγγέλη στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και στην Περιφερειακή Ενότητα Καστοριάς, καθώς και στο Δήμο Καστοριάς και το Δήμο του Άργου Οριστικού. Θα σας μιλήσω σήμερα για το όραμα, αλλά και για τις ανησυχίες των οικογενειών με παιδιά στο φάσμα του αυτισμού. Η αλήθεια είναι ότι η Ξένια δεν μου άφησε και πολλά πράγματα να πω. Νομίζω πως όλο το πρώτο κομμάτι της ομιλίας μου θα το προσπεράσω, γιατί το όραμα ουσιαστικά ξεκινά και παίρνει μορφή το 2005, όπως ανέφερε, με τη δημιουργία του Σωματείου Εταιρείας Προστασίας Ατόμων Αυτισμού Νομού Καστοριάς, με τις προσπάθειες που κατέβαλαν 3 οικογένειες και φίλοι με στόχο την ενημέρωση, την προστασία και τη στήριξη των οικογενειών με άτομα στο φάσμα, σε μια εποχή όπου ο αυτισμός στην περιοχή μας ήταν μια άγνωστη λέξη ουσιαστικά. Όπως ανέφερε και η Ξένια, μερικά χρόνια αργότερα ακολούθησε το Κέντρο Ημέρας και από εκεί και πέρα και μέχρι σήμερα έχουν περάσει 12 χρόνια. Και το Σωματείο θεωρούμε ότι είναι πιο όριμο από ποτέ πλέον να δεχτεί τις καινούριες προκλήσεις για την επέκταση του οράματος, ώστε να φτάσουμε στην οριστική επίλυση των θεμάτων στην Καστοριά, στο θέμα του αυτισμού, να μετατραπεί δηλαδή η Καστοριά σε μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό. Και μάλιστα σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα, ούτως ώστε να γίνει μια autism-friendly city. Τι σημαίνει όμως μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό? Σε μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό, όλοι οι πολίτες ζουν αρμονικά και σε ισορροπία. Οι κάτοικοι είναι ενημερωμένοι, ευαισθητοποιημένοι και αποδέχονται τη διαφορετικότητα. Όλοι οι κάτοικοι ανεξαιρέτως, όπως και οι πολίτες στο φάσμα του αυτισμού, λαμβάνουν υπηρεσίες σύμφωνα με τις ανάγκες τους. Μια τέτοια πόλη θα πρέπει να διαθέτει τις παρακάτω προϋποθέσεις. Πρώτον, ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον. Δεύτερον, κατάλληλες δομές που να καλύπτουν τις ανάγκες των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού. Τρίτον, υψηλό επίπεδο δημόσιας ηθικής εκπαίδευσης. Τέταρτον, ενημερωμένη και ευαισθητοποιημένη κοινότητα. Και πέμπτο, θα πρέπει να γίνουν παρεμβάσεις και τροποποίησεις στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα για τη διευκόλυνση της καθημερινότητας των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού. Πιο αναλυτικά.
Η προϋπόθεση πρώτη. Ασφαλές και υποστηρικτικό περιβάλλον. Όλα ξεκινούν από την ασφάλεια. Ουσιαστικά, χωρίς την ασφάλεια, δεν έχουμε τίποτα. Τα άτομα με αυτισμό συχνά δεν κατανοούν τις κοινωνικές νόρμες, καθώς και τους κινδύνους της καθημερινότητας. Μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό, πάνω απ' όλα είναι μια πόλη ασφαλής για τον αυτισμό. Σε αυτό μπορούν να συμβάλλουν η ενημέρωση της κοινότητας, καθώς και η επιμόρφωση των υπηρεσιών, ώστε ο αυτισμός να είναι αναγνωρίσιμος και διαχειρίσιμος σε περιπτώσεις ανάγκης. Το Κέντρο Ημέρας έχει ξεκινήσει προς την κατεύθυνση αυτή ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ευαισθητοποίησης, που περιλαμβάνει ενημερώσεις και επιμορφώσεις στα σχολεία της πρωτοβάθμιας και της δευτεροβάθμιας γενικής και ειδικής εκπαίδευσης, στην αστυνομία, στην πυροσβεστική, στο Εθνικό Κέντρο Άμεσης Βοήθειας, στο Εθελοντικό Τμήμα Αντιμετώπισης Καταστροφών, στην Εφορία Αρχαιοτήτων και σε πολλούς ακόμα φορείς στο επόμενο διάστημα. Εδώ θα ήθελα να αναφέρω πως μόλις ολοκληρώθηκε ο πρώτος κύκλος της επιμόρφωσης για τον αυτισμό με τη συνεργασία του Κέντρου Ημέρας και της Αστυνομικής Διεύθυνσης Καστοριάς με μεγάλη επιτυχία. Το ειλικρινές ενδιαφέρον και η προσπάθεια που καταβάλλεται από την αστυνομία της πόλης μας είναι συγκινητική και αξιέπαινη. Πρόκειται για μια παραγωγική συνεργασία, η οποία θα συνεχιστεί με στόχο την ασφαλέστερη διαχείριση πιθανών περιστατικών, με γνώμονα πάντα την ασφάλεια και την προστασία της αξιοπρέπειας των συμπολιτών μας στο φάσμα του αυτισμού. Εκ μέρους του Σωματείου, του Κέντρου Ημέρας και των οικογενειών, σας ευχαριστούμε θερμά και συνεχίζουμε. Η επόμενη προϋπόθεση είναι κατάλληλες δομές. Κατάλληλες δομές που μπορούν να καλύψουν τις ανάγκες των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού. Το επόμενο μεγάλο βήμα για την διεύρυνση του οράματος και την επίτευξη των στόχων των οικογενειών και του Σωματείου έχει ήδη ξεκινήσει και είναι η δημιουργία ενός προτύπου ολοκληρωμένου Κέντρου Ημέρας για τον Αυτισμό, το οποίο θα καλύπτει τις ανάγκες των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού του νομού Καστοριάς αλλά και της Δυτικής Μακεδονίας. Το πρότυπο ολοκληρωμένο κέντρο θα καλύπτει 4 βασικές ανάγκες. Πρώτη και σημαντικότερη, όπως πολύ καλά τόνισε και η Ξένια, είναι η ανάγκη για στέγαση των ατόμων με αυτισμό, ειδικότερα όταν οι γονείς φύγουν και δεν θα υπάρχει κάποιος από το συγγενικό τους περιβάλλον για να τους φροντίζει. Με τη δημιουργία οικοτροφείου για τον αυτισμό, θα πετύχουμε την αποτροπή του ξεριζωμού των αυτιστικών ατόμων από το οικείο περιβάλλον της πόλης τους, καθώς και από τη σκληρή μετάβαση που συμβαίνει όταν μεταφέρονται σε άγνωστο περιβάλλον, χωρίς την παρουσία ούτε προσωπικών, αλλά ούτε και κοινωνικών δεσμών. Και αυτή η δεσμή είναι κάτι που ένα άτομο με αυτισμό, κατά τη διάρκεια της ζωής του, χτίζει με πάρα πολύ μεγάλο κόπο και δυσκολία. Δεύτερον, η ανάγκη για εργασία και ψυχοκοινωνική αποκατάσταση. Στις εγκαταστάσεις θα στεγαστεί ΚΙΣΠΕ, δηλαδή ένας κοινωνικός συνεταιρισμός, όπου τα άτομα με αυτισμό θα μπορούν να εργάζονται, να παράγουν και να ενισχύουν την τοπική οικονομία με συνθήκες φιλικές προς τον αυτισμό. Η ανάγκη για θεραπευτική παρέμβαση, η οποία ήδη καλύπτεται βέβαια από το Κέντρο Ημέρας και από την πολύ καλά στελεχωμένη διεπιστημονική ομάδα. Στη συνέχεια όμως, μεταφερόμενη αυτή η δομή στο πρότυπο κέντρο για τον αυτισμό, θα μπορέσει να ενισχυθεί και να εξυπηρετήσει ακόμα μεγαλύτερο αριθμό ωφελούμενων. Γιατί αυτή τη στιγμή μπορούμε να πούμε ότι ήδη έχουμε ξεπεράσει το αριθμητικό όριο που μπορεί να εξυπηρετήσει το Κέντρο Ημέρας και είναι άμεση ανάγκη αυτό το πράγμα να προχωρήσει πολύ γρήγορα. Τέταρτον, η ανάγκη για ενημέρωση, ευαισθητοποίηση και εξωστρέφεια. Η δημιουργία μιας ανοιχτής δομής, η οποία θα είναι επισκέψιμη σε όλους τους πολίτες με χώρους για ενημέρωση, ψυχαγωγία, διεξαγωγή ημερίδων και επιμορφώσεις. Θα αποτελέσει πρότυπο για τα δεδομένα της ψυχικής υγείας στην περιοχή και ένα μεγάλο βήμα για να πλησιάσουμε σε μια κοινωνία που προάγει τη συμπερίληψη. Δίπλα μας σε αυτή την προσπάθεια έχουμε την Ιερά Μητρόπολη Καστοριάς και τον Σεβασμιότατο Μητροπολίτη κύριο Καλίνικο, τη Βουλευτή Καστοριάς, την κυρία Μαρία Αντωνίου, την Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας και τον Περιφερειάρχη Γιώργο Αμανατίδη, τον Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς κύριο Δημήτρη Σαββόπουλο, το Δήμο Καστοριάς, τον Δήμαρχο κύριο Γιάννη Καουρετζίδη, τον απερχόμενο Περιφερειάρχη κύριο Γιώργο Κασαπίδη και την απερχόμενη Αντιπεριφερειάρχη Καστοριάς κυρία Δέσποινα Κοζατσάνη. Και φυσικά τους εθελοντές, φίλους του Σωματείου, όλους τους φορείς, τις υπηρεσίες και τους πολίτες. Σας ευχαριστούμε μέσα από την καρδιά μας για όλα αυτά. Υψηλό επίπεδο δημόσιας ειδικής εκπαίδευσης. Μία από τις προϋποθέσεις. Σημαντική προϋπόθεση για την ποιότητα της εκπαίδευσης που λαμβάνουν τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού στα πλαίσια της υποχρεωτικής δημόσιας εκπαίδευσης αποτελεί η ανάγκη ενός υψηλού επίπεδου εκπαιδευτικής διαδικασίας, το οποίο απαιτεί τη συμμετοχή εκπαιδευτικών με κατάρτιση, καλή πρόθεση, ζήλο και υπομονή, ώστε να είναι εφικτό να ανταπεξέλθουν στις ανάγκες ενός τόσο απαιτητικού τομέα της ανάπτυξης και της εξέλιξης και προσπάθεια συμπερίληψης των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού.
Στην περιοχή μας αυτό προϋποθέτει αρκετή δουλειά και αλλαγή μιας υπάρχουσας νοοτροπίας σε μερίδα της δημόσιας ειδικής εκπαίδευσης. Πρέπει να τονίσω ότι στο επίκεντρο θα πρέπει να βρίσκεται το βέλτιστο για το μαθητή και όχι για τον εκπαιδευτικό. Οι γονείς θα πρέπει να λαμβάνουν στήριξη και όχι αντιπαλότητα. Οι οικογένειες θα πρέπει να ενημερώνονται και όχι να παραπλανούνται. Οι μαθητές θα πρέπει να αισθάνονται συμπερίληψη και όχι αποκλεισμό. Ευχόμαστε και ελπίζουμε πως θα δούμε σύντομα σταθερά βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Η επόμενη προϋπόθεση, ενημερωμένη και ευαισθητοποιημένη κοινότητα. Η ενημέρωση είναι το πρώτο και πιο σημαντικό βήμα στον δρόμο για τη δημιουργία των προϋποθέσεων που θα βοηθήσουν την κοινότητα να κατανοήσει καταρχάς, στη συνέχεια να ευαισθητοποιηθεί και τέλος να οριμάσει, ούτως ώστε τελικά να φτάσει στο επίπεδο μιας κοινωνίας χωρίς διακρίσεις, χωρίς αποκλεισμούς, μια κοινωνία που κατανοεί και αποδέχεται τη διαφορετικότητα και μια κοινωνία που προάγει τη συμπερίληψη. Στην προσπάθεια να φτάσουμε στο στόχο μετατροπής μιας πόλης σε πόλη φιλική προς τον αυτισμό, θα πρέπει να συμμετάσχει και να εκπαιδευτεί σημαντικό ποσοστό των δημοσίων υπηρεσιών, των σχολικών κοινοτήτων, των επαγγελματιών υγείας, των επιχειρήσεων, των εθελοντικών οργανισμών και άλλων φορέων. Η επιτυχία ενός τέτοιου προγράμματος όχι μόνο θα κάνει την ζωή των ατόμων στο φάσμα καλύτερη, αλλά δημιουργεί και μια πιο συνεργατική και πιο υγιή κοινότητα. Οι άνθρωποι αρχίζουν και σκέφτονται συλλογικά, δημιουργώντας κοινούς στόχους και δεσμούς. Ακόμα δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για οικονομικά ωφέλη. Μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό αποτελεί πόλο έλξης των οικογενειών που έχουν μέλος στο φάσμα του αυτισμού και διευρύνει τα περιθώρια τουριστικής ανάπτυξης της πόλης και του νομού. Στις εγκαταστάσεις του συνεδριακού κέντρου του πρότυπου κέντρου για τον αυτισμό θα διεξάγονται ημερίδες και επιμορφώσεις, ενισχύοντας το συνεδριακό τουρισμό της πόλης. Οι 25 και πλέον νέες θέσεις εργασίας του προτύπου κέντρου για τον αυτισμό θα ενισχύσουν και την τοπική οικονομία. Επόμενη προϋπόθεση για να φτάσουμε στην πόλη φιλική προς τον αυτισμό. Παρεμβάσεις και τροποποίησεις. Στον ιδιωτικό, δημόσιο τομέα για τη διευκόλυνση καθημερινότητας των ατόμων στο φάσμα του αυτισμού. Με παρεμβάσεις όπως ειδική σήμανση σε επιχειρήσεις και δημόσιες υπηρεσίες, τοποθέτηση εστιατορικών χαρτών σε διάφορα σημεία της πόλης, δημιουργία ήσυχων χώρων σε ιδιωτικά και δημόσια κτίρια, για εστιατορική αποφόρτιση, καθιερωμένες ήσυχες ώρες για αποτροπή της εστιατορικής υπερφόρτωσης, εύκολη πρόσβαση και προτεραιότητα για την αποφυγή των ουρών και εκπαιδευμένο προσωπικό που θα λειτουργεί σαν σημείο αναφοράς για τα άτομα στο φάσμα του αυτισμού. Με τη συνεργασία της Εκκλησίας, της Περιφέρειας, του Δήμου και των ιδιωτών επιχειρηματιών και τη Συμβουλή όλων, μπορούμε να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις για μια πόλη φιλική προς τον αυτισμό. Με ευαισθητοποιημένους πολίτες. Μια πόλη συμπεριληπτική που αποδέχεται τη διαφορετικότητα. Μια πόλη υγιή και συνεργατική. Μια πόλη με περισσότερες ευκαιρίες στην εργασία και στην τουριστική ανάπτυξη. Μια πόλη με ευτυχισμένους πολίτες. Αυτό είναι το όραμά μας. Η αρχή έχει ήδη γίνει. Ας βοηθήσουμε όλοι για να φτάσουμε εκεί πιο γρήγορα. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε ιδιαίτερα και τον Πρόεδρο, τον κύριο Αριστοτέλους. Και τώρα θα περάσουμε σε κάποιες παρεμβάσεις, τρίλεπτες ερωτήσεις, κάποιες διευκρινήσεις που μπορεί να...